Τούρκοι θα το βγάλουν το, το τσεσμέ, λέτε. Κοιτάξτε, ε, σημασία έχει ότι δύνανται να το βγάλουν. Και το Τσεσμέ έχει χαρακτηριστικά TCG ε, α559. Τι σημαίνει αυτό, Πλευρικό είναι. αριθμό. Ε, πλευρικός αριθμός α559 σημαίνει ότι ε, είναι πολεμικό σκάφος. Επίσης, ε, το α σημαίνει οξύλιερη. Ε, επίσης, είναι βαμμένο φαιό, ανήκει στον τουρκικό, στον τουρκικό πολεμικό ναυτικό, πιο πολεμικό Μάλιστα. για να το πω απλά. Συνεπώς, ε, δεν είναι απλά ε, ένα σκάφος υδρογραφικό, αλλά μονάδα του τουρκικού πολεμικού ναυτικού. Αυτό σημαίνει ότι κανονικά απαιτεί προειδοποίηση ε, προσέχω τα λόγια μου, παρακαλώ ακούστε. Ε, προειδοποίηση, προσβήθηση αυτού και των συνοδευτικών. Το πώ θα πρέπει προσβήθιση. να, να Εγώ κατάλαβα, δράσουμε, Κατάλαβα, κατάλαβα έτσι, το πνεύμα σα ότι δεν είναι ένα, ε, ένα, ένα πλοίο. Δεν το ναι, ναι, ένα οποίο, ένα πλοίο το οποίο είναι καθαρά. Όχι, είναι δεν, δεν είναι πολεμικό, ένα, ένα Ερευνητικό. Ναι. Είναι πολεμικό σκάφο ναι, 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 ναι. αυτό. Ναι, ναι. Και, μας, ο κύριος και καθηγητής. μας είπατε, κύριε Μάζη, πώ θα έπρεπε να αντιδράσουμε ναι, ω χώρα. Υπόθεση έτσι, εργασίας, ναι, ναι. Γιατί τώρα, υπόθεση εργασία. Γιατί το να πάμε να βουλιάξουμε το Τσέσμε, δεν πιστεύω ότι το προτείνετε αυτή τη στιγμή, έτσι, δεν είναι. Όχι, είναι προειδοποίηση προσβήθηση αυτού και των συνοδευτικών. Είναι μονάδα του πολεμικού ναυτικού τη Τουρκία. Φεού χρώματο, πλευρικού αριθμού Α, παύλα 559. Που θα πρέπει να στιχή, υπάρξει. Εκτιμάται ότι θα πιο πρέπει να υπάρξει σας αυτή η προειδοποίηση. Δεν, δεν, ξέρω, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Βέβαια, ε, ε, και όλα αυτά λίγο πριν από τι διερευνητικέ. Το ότι οι Τούρκοι ναι. θέλουν να προκαλέσουν είναι γνωστό. Και προκαλούν με διάφορου τρόπου, συλλεκτικά είμαι, ε, ε, και με πράξει αυτή τη φορά. Από τη δική μα την πλευρά, θα πρέπει να βάλουμε όρου, θα πρέπει να δυναμητήσουμε εντό εισαγωγικών τι προσπάθειε για διερευνητικέ. Και να δείξουμε ένα καλό πρόσωπο, ή να πούμε, κύριοι, τι διερευνητικέ να κάνουμε με αυτού οι οποίοι φέρνουν προκαλούν με ένα τρόπο. πολεμικό σκάφο όπω εσεί ναι. περιγράψατε για έρευνε. Εγώ ρωτώ το εξή. Τι σημαίνει καλό κλίμα, Πρώτον, Σημαίνει τήρηση τη αμοιβαιότητα στην προσπάθεια διατηρήσεω καλού κλίματο. Συμφωνούμε, ναι. Συμφωνούμε. Ναι. Όταν εμεί. Δεύτερον, εμείς έχουμε θέσει ως όρο την προύπαρξη και ισχύ για εύλογο χρονικό διάστημα του καλού κλίματος για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τις ερευνητικέ. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Συμφωνούμε. Συμφωνείς μια χαρά. Εάν λοιπόν κάνουμε πίσω σε αυτό, τι μήνυμα στέλνουμε στην άλλη πλευρά, ότι εμείς θα φόβικοι και πάση θυσία Επιθυμούμε να συνεχίσουμε το διάλογο χωρίς αυτούς τους όρους αμοιβαιότητος και με ένα κάκιστο κλίμα από την πλευρά τουρκική. Τουρκίας. Αυτό λοιπόν είναι λάθος. Ναι. Το ότι δεν έχουν Εκείνο οριστεί... το οποίο θα έπρεπε να πούμε αυτή τη στιγμή είναι μία άμεση καταγγελία με όλα τα ραδιογραφικά και λοιπά μέσα προς την Ευρωπαϊκή Ένωση προς το Συμβούλιο Ασφαλείας και να τους πούμε ότι κύριοι, εάν εσύ ότι αυτό, αυτή η κίνηση ε, συντελεί στη δημιουργία και εδραίωση και εμπέδωση καλού κλίματος για διάλογο, τότε παρακαλώ να μας το δώσετε γραμμένο. Για Μήπως αυτό επιδιώκουν όμως οι Τούρκοι προκειμένου εμείς να προβούμε σε αυτές τις ενέργειες Όχι, και να βγουν οι μετά οι... εκ των οι υστέρων και οι... να πούνε... Οτινά, κύριε, ποιοι δυναμητίζουν είναι. τις ε, συζητήσεις. Οι Τούρκοι, κύριε Παπαδάκη, μετά από μια τέτοια ε, καταγραφή και με δεδομένη μια άλλη διοίκηση στο Λευκοΐκο, εκείνο το οποίο επιδιώκουν είναι να καταγράφουν κάθε φορά το δικαίωμά τους εντός εισαγωγικών σε έρευνες και σε εκμεταλλεύσεις στο Αιγαίο ἐκνόμος και σα... μας ειδοποιούν και μας λένε. Μας το λένε και προφορικά βεβαίως. Βγήκαν όλοι και μας τα πάνε προχθές. Και συνεχίζουν να το κάνουν και πράξη για να μας δώσουν να καταλάβουμε ότι μην νομίζετε ότι επειδή σας κάνουμε τη χάρη και σας μιλάμε έχουμε κάνει έστω και ένα χιλιοστό πίσω από τις απαιτήσει μας. Αυτό να το έχετε υπόψη σα. Άλλωστε, μας το έκαναν σαφές με την παρουσία καλήν, άτυπη, άκομψη διπλωματικά και επικίνδυνη επίση του κυρίου Καλίν στην 61η Θα ήταν προ της τη χώρα εάν με την έναρξη του δεύτερου γύρου των διερευνητικών έμπαιναν αυτά τα ζητήματα που λέτε ότι ξέρετε κάτι κύριε, κάτω από αυτό το πρίσμα, τι καθόμαστε και συζητάμε. Εσείς Μα έχετε βγάλει το Μα καθίστε πρώτα. Εμείς έχουμε ζητήσει αυτήν τη στιγμή η ημερομηνία από Ωστόσο τους Τούρκους. Το πρώτο και μάλιστα το προσδιορίζουμε για το πρώτο πενθήμερο του Μαρτίου. Ε, Ποιο ευθύνεται Μπράβο. για αυτό το τι, ότι δεν έχει τι οριστεί ακόμη η τουρκοι? ημερομηνία. Δεν ακούω. Ποιο ευθύνεται το ότι δεν έχει οριστεί ακόμη η ημερομηνία. Ε, Σαφώ όχι εμείς που τη ζητήσαμε. Όχι εμείς. Ε, Σαφώ. Εμεί κάνουμε αυτό το το δέον για να, για να Α, Αλλά αυτό δεν είναι... συνάντηση. Μήπως λοιπόν αυτό είναι, ρωτάω τώρα, όχι ότι δέχομαι, ότι δεν ναι. είναι θέση. Όχι, όχι, καλά Μήπως αυτό είναι το προς, το... προς το συμφέρον της χώρας για τα εθνικά της θέματα, γιατί λέμε ότι παρά τις προκλήσεις, εμείς λέμε για να δούμε τι βγαίνει στις διερευνητικέ, οι οποίες δεν καταγράφονται, δεν είναι ε, δεσμευτικέ, είναι απλά κάποια ανταλλαγή κάποιων θέσεων και απόψεων προς διερεύνηση. Έτσι, αυτό, γι αυτό το λέμε τότε... εμείς. Ναι. Αυτό το λέμε εμεί. Mm -hmm. Η παρουσία Καλήν και η δήλωση αυτό. αλλά και η δήλωση Ερντογάν, τι λέει, είναι διαπραγμάτευση, λέει η κυρία, είναι διαβούλευση. Ε, είναι... Εσεί τι λέτε, Ο... εσάς αφορά. Εμεί το βλέπουμε ω διαβούλευση. Και κύριε Παπαδάκη, α μην γελιόμαστε. Όταν ετοιμάζεσαι μέσω αυτών των διερευνητικών να συντάξει συνυποσχετικό, στο οποίο συνυποσχετικό τι θα κάνει. Κάνει τρία πράγματα. Θα δηλώσει στο διεθνέ δικαιοδοτικό όργανο ποιοι είναι οι διάδικοι. Μάλιστα. Δεύτερον, τα επίδικα θέματα. Τρίτον, τα νομικά εργαλεία με τα οποία θα πα να δικάσει. Ε αυτό το πράγμα τι είναι, αν δεν είναι διαπραγμάτευσης. Περιμένουμε λοιπόν, περιμένουμε μέσα στι επόμενε μέρε να δούμε. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα. Α. Αν δεν κάνω λάθο, είναι παίκτη τις πρώτες μέρε του Μάρτη μέχρι τις 8 Μαρτίου, μου φαίνεται, 18 Μαρτίου, δεν θυμάμαι την ημερομηνία. Τώρα πάντως σήμερα είναι κρίσιμη, κρίσιμη, σημαντική ημέρα για να δούμε αν θα πραγματοποιήσουν την απειλή τους οι Τούρκοι yeah, να, θα να η βγάλουν σκή. το τσέσμε. Λένε ότι θα μένουμε τις 21 Μαρτίου. Να μείνουμε και σε αυτό που είπε Χρύσα ο κύριος καθηγητής το οποίο φωτίζει αρκετά ιστορία. Έδωσε τα χαρακτηριστικά του Τσέσμε, το οποίο Εδώ... δεν είναι ένα επιστημονικό πλοίο το οποίο είναι κάνει ερμηνεία. ένα πολεμικό έρευνες, πλοίο. Αλλά είναι ένα πολεμικό πλοίο σύμφωνα με τα στοιχεία τα οποία μα έδωσε. Και όταν, το λέει, κάτι Μάζης, και μόνο όταν λέει κάτι ο Μάρτιο, δεν, δεν το λέει ανέφερνα και δεν διαψεύδεται. Σα ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ κύριε καθηγητά. Να είστε καλά, καλά